παιδιά, Bricker Johnny εδώ και σήμερα θα παίξουμε The Boo Lobby. Να, βλέπουμε εδώ την πίστα και το φαντασματάκι του Μάριο, αν θυμάμαι. Και πέθανα! Περίμενε με λίγο, ρε Γιάννη. Α, ναι, θα παίξουμε με τη Skype Φέδρα. Αν θέλετε ψάξετε και κάνετε subscribe. Βασικά το έχω πει και στο άλλο βίντεο. Εγώ Alzheimer! Ευχαριστώ, παιδιά. Σας παρακαλώ, κάντε μου είναι ή subscribe ή like. Please. Φέδρας, Σας αφήνω τώρα. Φέδρας, είχα για 1 λεπτό με ανοιχτή την εικόνα. Εντάξει. Δεν σε πειράζει, Όχι. Για 1 λεπτό μετά το έκλεισα αμέσως. Αλλά φαίνονταν και θολά εικόνα, άρα τα τέτοια σου. Άμα αν έχεις, επειδή είσαι κορίτσι. Φέδρα, κάνε το load. Περίμενε όμως. Τραβάς και εσύ βίντεο. Όχι, θα τραβήξω βίντεο όταν φτάσουμε. Περίμενε λίγο, ρε Γιάννη. Εγώ Όταν κοίτα- φτάσουμε τέτοιο στο τέλος για να γράψει ότι τρολάρουμε τους άλλους. Από μένα το έχεις πάρει. Έλα, απλά κάνω. Θα γράψω σκοτώνουμε τους άλλους με τις δυνάμεις μας του τέλους. Τέλους. Κάνε load. 39. Εγώ κάνω. Κάτσε να τη δούμε. Πού είσαι, ρε? Εσύ έχετε περάσει. Περίμενε όμως. Είναι 39 και εγώ είμαι 41. Γι' αυτό, επειδή είμαι κοντά, Αλλά δεν τη βλέπω. Πού είναι, ρε? Θα είναι μία εδώ και μία εδώ. Wait, Φέδρα, δεν σε βλέπω. δεν πειράζει, θα έρθω σε λίγο. Πού είναι, ρε? Λοιπόν, άμα ξαναπεθάνω, να με λένε κουράδα. Πέθανα. Κουράδα! Τώρα άμα ξαναπεθάνω θα με λένε τσίσα. Στο κόλος. Δεν πέθανα. Μισό λεπτό, παιδιά, σβήνω κάτι βίντεο που έχω κάνει. Εντάξει. Όχι, ρε, περίμενε με, ρε. Fuck, yes, θέλω να τα... Hey, Wait. πού πας? Για... και αντίο. Από εκεί πας, λάθος σημείο. Τι κάνεις? Από εκεί πας πίσω. Α, καλά. Αχα. Συγγνώμη, αλλά ο Γιάννης είναι λίγο στα τρελά του και δεν θυμάται που πάμε. Έλα, Γιάννη. Πάτα, πάτα, πάτα. Έτσι, μπράβο. Χαγιά, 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 χαγιά. Τρόλαρα. Χαγιά, Άμα το χαγιά. είδατε. Ποιο είναι? Ποιο είναι, Γιάννη? Πίδα. Ναι, σίγουρα. Θα επιλέξω το μαύρο που είναι και ο δικέφαλος. Ναι! Όχι, είναι ένα λάξ. Είναι Λοιπόν, μαύρο. πρώτα είναι, περίμενε, κοίτα λίγο. Έλα πάλι πίσω. Λοιπόν, πρώτα είναι αυτό, Ναι, μετά είναι αυτό πάλι, ναι. πάλι είναι αυτό και μετά είναι το άσπρο. Έλα, μετά νομίζω είναι, δεν ξέρω, νομίζω είναι το άσπρο. Λάθος. Περίμενε όμως λίγο. Περίμενε με. Μαύρο, μαύρο, άσπρο, μαύρο. Μαύρο. Και τώρα είναι πάλι μαύρο. Ναι, μοτίβο πάει.
Και τώρα ποιο θα Ω. πρέπει να... Α, Πατάμε στα ροζάκια. ας τα ροζάκια πετάμε. Ω, δεν το πρόσεξα. Περίμενε. Εδώ υποτίθεται πως είναι όρετος δρόμος. Μόνο που δεν το καταφέρει σωστά. Πάμε, πάμε, πάμε. Άλλο δύσκολο. Και πάμε, και πάμε, και Ας πάμε. αλύσουμε αυτό, γιατί βλέπω τον ουρανό από κάτω. What? Hey! Α, Εκδίκηση έλα ρε Γιάννη. για τα παλιά χρόνια που δεν είχα κανάλι και δεν είχα τραβήξει βίντεο. Γιόλο σου. Περίμενε όμως. Έλα ρε Γεια. Γιάννη, περίμενε με λίγο. Περιμένω. Θα κάνω Michael Jackson. Μμμ. Wait. Γιατί εδώ δυσκολευόμαστε. Έλα, έλα. Γεια. Πάμε να κάνουμε τη Φέδρα. Η Φέδρα λοιπόν τρέχει, η Φέδρα τρέχει, η Φέδρα τρέχει, η Φέδρα τρέχει. Έλα Φέδρα. Ναι. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τώρα σας μάθουμε και αγγλικά στα φροντιστήρια Bricker Johnny. Δεν θα σταματήσω. Θα το κάνω συνεχόμενα, ακόμα και αν πεθάνει. Γιατί Ναι. λέω μαλακίες. Έλα Γιάννη. Ατάκ. Δεν το λέω σωστά. Attack on Α, Titan. α, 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 α. τι κάνεις. Είσαι ανώμαλη. Oh, thank you. Ευχαριστώ Γιάννη. Η Φέδρα, το ανώμαλο κατσικάκι. Γιόλο! Ήθελα να κάνω... Ωχ. Λοιπόν, Γιάννη. Είναι το κίτρινο. Σίγουρα. Όχι, δεν είναι το κίτρινο. Ξέρω τι θα κάνω. Είναι το μπλε, είμαι 100% σίγουρος. Είναι το πράσινο. Το μπλε πάλι. Και μετά γιατί δοκίμασε ξανά το μπλε. Τώρα δεν ξέρω ποια είναι. Το μπλε. Το πράσινο. Ούτε το πράσινο. Άρα θα είναι το κίτρινο ή το κόκκινο. Θα το πάμε Εγώ με... λέω το κίτρινο. Είναι το κόκκινο και ξανά το κόκκινο. Όχι. Ζω! Και πέθανα. Μπράβο. Και το πράσινο. Ναι, το πράσινο είναι στο τελευταίο. Πάμε, Γιάννη. Όχι! Περίμενε με. Κατά λάθος το πήγα όλο. Περιμένω, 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 περιμένω. Σου κάνει διακοπές. Λοιπόν, θα σου λέω. Μπλε. Ξανά μπλε. Περίμενε τώρα, κόκκινο. Και πράσινο. Μπράβο το καλά παιδί. Α! Ω! Μπράβο μας. Α, ξέρουμε το κολπάκι. Πρέπει συνέχεια να πηδάμε. Πάμε. Ατάκ, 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 ατάκ. Α! Πέθανα, είδος. Είμαι η πιο δεξιμνή. Είμαι το πιο ξύμνο. Γουρουνάκι. Γουρουνάκι. Περίμενε. Πες. Θυμάστε που έκανα hack στα προηγούμενα. Για να το ξαναδοκιμάσουμε. Hack. Φέδρα, ακόμη εκεί είσαι. Hack. Έλα ρε. Οκ, περιμένω. Νομίζω πως προχωρούσε από πίσω μου. Να, γράφει εδώ πέρα άμα The Booby. Η Φέδρα τρέχει. Περίμενε. Κάνε το hack. Έτσι. Μπορείτε να το κάνετε κι εσείς.
Πέθανε. Πέθανε. Ε, Πέθανε. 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 Έλα ρε Γιάννη. Γιατί βγήκα. Εντάξει. Wait. Έλα ρε Γιάννη, περίμενε. Έλα. Φέδρα μπορείς. We are the heroes of our time. Έλα. Φέδρα πηδάει. Φέδρα πηδάει. Φέδρα πηδάει, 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 πηδάει. Τι πηδάει? Και πηδάει. Και σπάνεται. Και πετάμε το πολύ. Έλα, περίμενε. Λοιπόν, είναι σίγουρο το πορτοκαλί. Μετά είναι το κόκκινο. Γιάννη, περίμενε. Και μετά είναι το πράσινο. Ω! Είναι κόκκινο. Βασικά είναι πορτοκαλί. Πορτοκαλί, κόκκινο, πράσινο. Πορτοκαλί. Κόκκινο, πράσινο. Ωραία. Κόκκινο, πράσινο. Thanks, Gianni. Thanks a lot. Να... Περιμένω, Gianni. Εσύ περίμενε με Gianni. Gianni. Γιάννη. Τρόλ. Περιμένεις. Ναι. Έτσι. Και έτσι. Και έτσι. Τι είναι αυτό? Άντε, φτάνουμε. Εντάξει, φτάνουμε. Άντε, μη χαζό. Εντάξει, μη χαζό. Περίμενε. Έλα, Γιάννη, είπα να περιμένεις. Οκ, παιδιά. Να το κλείσω από τώρα. Τι λέτε? Ναι, να το κλείσεις και να το ξανανοίξεις όταν φτάσουμε στο τέλος και να κάνουμε πάλι τους άλλους στο όμπι. Μην μου κλέβεις τους τίτλους. Είπα να βάλεις τον τίτλο. Θα βάλω Είναι εγώ το τον τέλος σε τίτλο. λίγο. Πρέπει να το κάνω πολύ γρήγορα. Φέδρα, θα σε παρατήσω. Γιάννη. Πρέπει να το κάνω όσο πιο γρήγορα μπορώ για να βγει κάτω από 15 λεπτά το βίντεο. Δεν γίνεται, έχουν περάσει ήδη 10 λεπτά. Αλήθεια. Πιτς. Πού το κάνεις το βίντεο? Δεν θυμάμαι. Α, τέλει. Λοιπόν, παιδιά, θα σας κλείσω και θα σας ξανανοίξω. Συγγνώμη. Breaker, Johnny εδώ. Σήμερα παίξαμε το Booby και κάντε ένα like και ένα subscribe. Over.